Φίλες, φίλοι των Άμπαλων, καλησπέρα σας. Απόψε έχουμε τον Γιάννη Χλωρό, παλιό ποδοσφαιριστή του Εγάλεο και νυν ποδοσφαιριστή της Νέας Ιωνίας, για μια πιστεύουμε ωραία συνέντευξη. Είναι προπονητής. Νυν προπονητής εννοείται. Λοιπόν, θέλουμε να ξεκινήσουμε καταρχήν να μας πεις για το ντεμπούτο σου. Πότε ήταν και τι είναι αυτό που θυμάσαι από εκείνο τον αγώνα, τον πρώτο σου αγώνα. Ποδοσφαιρικά εννοώ. Ποδοσφαιρικά. Το ντεμπούτο μου ήταν αλφα εθνική, ήταν με τα τρίκαλα, μέσα στο αυτό που θυμάμαι κιόλας, μέσα στο ΆΚΑ με το Παναθηναϊκό. Ντεμπούτο ποδοσφαιρικό κανονικό ήταν με τα τρίκαλα στη Β' Εθνική, το 98 προς 99 σεζόν. Γενικότερα, όταν ήσουν μικρός, ποια ήταν η πρώτη σου επαφή με την μπάλα, πώς ξεκίνησες, ήταν αυτό που θα κάνεις μικρός? Γεννήθηκα και μεγάλωσα στη Γερμανία. Η πρώτη μου επαφή ήταν σε ακαδημίες Ιωάννης λεγόταν και η ομάδα που έπαιζα και μεταγράφηκα στις ακαδημίες της Νιρεβέγης απευθείας μετά από 3 μήνες. Είχες φιλοδοξίες να συνεχίσεις εκεί στη Γερμανία ή το κοίταγες περισσότερο για την Ελλάδα? Να σου πω την αλήθεια, είχα φιλοδοξίες να συνεχίσω στη Γερμανία. Είχα προπονητή τον συγχωρημένο τον κύριο Γαβριλίδη. Ήταν ο άνθρωπος που με έφερε στην Ελλάδα. Ήταν και η χρονιά που πέρασα, που έδωσα και Πανελλήνιες και πέρασα και τεφά στην Αθήνα. Οπότε το συνδύασα και τεφά και ποδόσφαιρο μαζί με τον κύριο Γαβριλίδη, μου κατέβασε στο Παναγιακό τότε. Είχες κάποιο ποδοσφαιρικό είδωλο, κάποιο επιθετικό που να ήθελες να του μοιάσεις? Ποδοσφαιρικό είδωλο, επειδή μεγάλωσα στη Γερμανία, είχα τον Λόταρ Ματέος. Ήταν και η εποχή του Λόταρ Ματέος το 90 που πήρα και τον παγκόσμιο και τον Πιέρ Λιτμπάσκι λόγω και των ποδιών που είναι στραβά το δεκάτο και στραβά τα δικά μου. Ο Λόταρ Ματέος είχε μια περίεργη θέση. Έτσι, ήταν και μπροστά, αλλά ήταν και πίσω. Ήταν δεκάρι και στο τέλος της καριέρας του μετά γύρισε και σαν λίμπερο. Και σαν λίμπερο, μπράβο, ναι. Εδώ πέρα στην Ελλάδα, ποιον καλύτερο αμυντικό έχει συναντήσει και τον καλύτερο τερματοφύλακα? Ναι. Καλύτερο αμυντικό θα πω ένα παίχτη που συνεργαστήκαμε και στο Εγάλεο, τον Γιώργο Αλεξόπουλο για μένα. Ήταν ηγέτης στην άμυνα, καθοδηγούσε όλη την άμυνα και πολύ καλός παίχτης. Τερματοφύλακας, εντάξει, ήταν αρκετή καλή. Να μην αδικήσω κάποιον, Νικοπολίδης, Ελευθερόπουλος, ήταν αρκετή καλή. Βεβαίως. Και ήσουν και στη χρυσή περίοδο του Εγάλεο, έτσι με το Σιντιμπέ, το Ψωμά. Είχαμε μια πενταετία πολύ καλή ομάδα. Βγήκαμε και στην Ευρώπη, παίξαμε τους ομίλους του UEFA. Νομίζω να είχε πάει και Ιντερτότο το Εγάλεο. Παίξαμε 2 χρόνια Ιντερτότο και μπήκαμε και στους ομίλους του UEFA την επόμενη χρονιά, το 2004. Τώρα το Εγάλεο πώς το βλέπεις στη θέση που βρίσκεται τώρα? Το Εγάλεο είναι τώρα αλφα τοπικό, παλεύει. Επειδή το παρακολουθώ, είναι πρώτο τώρα, πήρε και τη διαφορά και θα πάει στα play-off και εύχομαι να ανέβει στην γραμμή. Ως ποδοσφαιριστής, ποια χρονιά πιστεύεις ότι ήταν καλύτερη για σένα? Νομίζω, εντάξει, τα αποτελέσματα δείχνουν την καλύτερη χρονιά. Η χρονιά που βγήκαμε και πήγαμε τους ομίλους του UEFA, νομίζω ήταν η καλύτερη όλων των παιδιών που είμαστε στο Εγάλεο. Κάτι άλλο, το καλύτερο γκολ που έχεις πετύχει? Το καλύτερο γκολ, κοίτα, σαν εκτέλεση μπορώ να πω ένα στη Β' Εθνική με το Εγάλεο που ήταν πολύ διαγώνια πλάγια στο γήπεδο, πήγε απέναντι στο γάμα μέσα στον ακράτητο. Αλλά το πιο ωραίο πιστεύω ήταν για μένα, δηλαδή που το ευχαριστήθηκα περισσότερο, εναντίον της Φούλαμ στο Ιντερτότο που ήταν τερματοφύλακας ο Φαντερ Σάρ. Ο Φαντερ Σάρ, μεγάλη εμπειρία. Νομίζω είναι ένα τερματοφύλακας που έχεις σκοράρει. Ναι. Έχω σκοράρει και στο Μπερούτσι βέβαια, αλλά νομίζω ο Φαντερ Σάρ. Άντζελο Περούτσι, φίλε, ιστορία πραγματικά. Να σου κάνω τώρα την αντίστροφη ερώτηση. Ποια ήταν η μεγαλύτερη χαμένη ευκαιρία που θυμάσαι και να σου κάνω και μια δεύτερη παράλληλα. Πώς ένιωθες εσύ με τις αντιδράσεις των φιλάθλων στις ευκαιρίες σου, στην ομάδα σου γενικότερα? Ήταν θετικές ή ήταν αρνητικές? Οι ευκαιρίες έχω χάσει πάρα πολλές. Δεν υπάρχει κανένας ποδοσφαιριστής. Εντάξει, έχω χάσει ευκαιρίες από το 1 μέτρο που δεν χάνονται ποτέ. Εντάξει, είναι πάρα πολλές, δεν μπορεί να συγκεντρώσει κάποια συγκεκριμένη. Αλλά νομίζω ξανά θα έρθω στο Φαντερ Σάρ, στον αγώνα που παίξαμε μέσα στη Φούλα, γιατί ήταν διπλή αγώνες. Μου έκανε μια απόκρουση απίστευτη που δεν το πίστευα και ακόμα δεν το πιστεύω πώς την απέκρουση. Καλύτερο σημερινό τερματοφύλακα δεν θεωρείς? Παγκοσμιώς. Ναι. Νομίζω με διαφορά είναι Νόιερ. Τώρα, έχοντας βρεθεί και στη θέση του προπονητή, ποια είναι τα συναισθήματά σου, ποιες διαφορές έχει το να παίζεις μπάλα και να παρατηρείς έναν αγώνα ποδοσφαίρου? Και να μας πει και τα υπέρ και τα κατά που έχει ένας ποδοσφαιριστής και ένας προπονητής. Κοιτάξτε, η αλλαγή της θέσης έγινε μέσα σε ένα βράδυ. Την Κυριακή είχα παίξει αγώνα, το επόμενο το πρωί μου έγινε η πρόταση και ανέλαβα την ομάδα. Είμαι 2,5 εβδομάδες, 3 εβδομάδες τώρα προπονητής. Δεν έχει καμία σχέση ο ποδοσφαιριστής με τον προπονητή. Εντελώς διαφορετικά καθήκοντα. Ο ποδοσφαιριστής έχει μόνο το άγχος του αγώνα και της προπόνησης. Ο προπονητής πρέπει να οργανώσει πολλά παρεμφερές. Δηλαδή το άγχος είναι πολύ μεγαλύτερο. Έχεις 25-26 παιδιά που πρέπει να τους έχεις όλους έτοιμους για την Κυριακή. Είναι πολύ δύσκολο το έργο που δουλειά στις 3 εβδομάδες που είμαι
σαν προπονητής. Και κάτι άλλο, είχες βραβευτεί για το καλύτερο fair play με την ομάδα της Νέας Ιωνίας. Ναι, εδώ με τον Ελισσιακό σε ένα μάτσο εδώ στην έδρα μας. Εντάξει, είμαι ο επίσημος εκπρόσωπος του fair play στην Ελλάδα. Εντάξει, όλα αυτά τα χρόνια, σου πω την αλήθεια, μου περνούσε από το μυαλό γιατί έβλεπα και fair play φάσεις στην τηλεόραση, στο YouTube. Όταν μπορεί να το κάνει, τι κάνει αυτό το πράγμα, έλεγα δηλαδή αν μου τύχει τι θα γίνει. Πιστεύω είναι καθαρά θέμα χαρακτήρα που έχει μεγαλώσει ο καθένας. Δηλαδή, γιατί πολλοί το είπαν ότι επειδή τώρα στα τελειώματα της καριέρας ήταν σε ένα παιχνίδι που κερδίζαμε για 1-0, ότι αν γινόταν αυτό νωρίτερα και σε Super League κτλ. Θα αντιδρούσα διαφορετικά. Πιστεύω ότι την ίδια αντίδραση θα είχα οπουδήποτε και να έπαιζα και ήμουν πολύ χαρούμενος που από πριν σκέφτεσαι θα το κάνω, ενώ πολλές φορές όταν έρθει η στιγμή, αλλά βλέπεις ότι δεν το κάνεις κάτι διαφορετικό. Είμαι πολύ χαρούμενος που ήρθε η στιγμή και έπραξα ανάλογα. Και από την Ελλάδα έχει βραβευτεί και ο Ντέμις ο Νικολαίδης στο μάτς με τον Ιωνικό που είχε παραδεχτεί το χέρι στον τελικό κυπέλλου του 2000. Ήταν κάτι διαφορετικό βέβαια, αλλά ήταν βραβείο fair play. Εύχομαι και εγώ και τον Ντέμι και το δικό μου να είναι παράδειγμα προς μίμηση και να έχουμε. Προφανώς. Και νομίζω αυτό δεν έχει να κάνει σε ποια κατηγορία παίζει, ανάλογα με τις αξίες που έχει ο κάθε άνθρωπος. Δηλαδή είναι το χαρακτήρα του καθένα. Πες μας μια συμβουλή που θα έδινες στους νέους επιθετικούς και γενικότερα στους νέους ποδοσφαιριστές που ξεκινάνε τώρα την καριέρα τους. Υπομονή, επιμονή και πολλή δουλειά. Αυτά. Έτσι. Αυτά λίγα πράγματα. Λίγα και καλά. Να αγαπούν αυτό που κάνουν. Κάποια ομάδα που έχει ξεχωρίσει φέτος στο Champions League και θεωρείς ότι θα το πάρει. Για μένα είναι τρία τα φαβορί, η Barcelona, Real και Bayern. Δυστυχώς τώρα η Bayern με την απώλεια του Ρόμπεν μένει ένα βήμα πίσω. Εντάξει, θα δείξουν και κληρώσεις. Εύχομαι ο καλύτερος τελικός για μένα είναι να παίξουν Barcelona Real, γιατί είδαμε και το Barcelona Match. Εντάξει, είναι μια κλάση πιστεύω παραπάνω από τις υπόλοιπες ομάδες. Ωραία, να αλλάξουμε τώρα λίγο θεματολογία. Θέλω να μου μιλήσεις για το Catch, το Pro Wrestling. Και όπως, άμα θέλεις δείξε και λίγο στην κάμερα το τατουάζ με τον Warrior. Εδώ πέρα. Από μικρός ασχολείσαι και με το Pro Wrestling, παρακολουθείς? Ναι, εντάξει, παρακολούθησα πρώτη φορά το 89 όταν ήμουν στην Ελλάδα στο Αντένα, αν δεν θυμάμαι καλά. Ναι. Από τότε παρακολουθώ ανελιπώς. Στη Γερμανία που έζησα έχω πάει και 4-5 φορές live. Έχω βρεθεί live και πρώτη σειρά και όλας που κυνηγούσατε. Έχω δει τους καλύτερους παλαιστές από Undertaker, τους κορυμένους Owen Hart, British Bulldog. Σχεδόν όλους. Το μοναδικό που δεν έχω δει είναι τον ήρωά μου, τον Ultimate Warrior. Δυστυχώς από το 96 που σταμάτησε την πάλι, περίμενα ανελιπώς πώς να επιστρέψει. Επέστρεψε το 2008 στη Βαρκελόνη που μαζί με τον Πέτρο του Πολυχρονίδη κάναμε τα πάντα να παρευρεθούμε σε εκείνο το μάτς. Δυστυχώς μέσα σε μια ώρα είχαν εξαντληθεί τα εισιτήρια. Δεν κατορθώσαμε και ένα βράδυ ξαφνικά διαβάζω ότι επιστρέφει να τον τιμήσουν σαν στο Hall of Fame του WWE. Ξενύχτησα εκείνο το βράδυ να το παρακολουθήσω. Και νομίζω ο καλύτερος ενεργογράφος στον κόσμο δεν θα το έχει σχεδιάσει έτσι την επόμενη μέρα να ξυπνήσω με τέτοια χαρά. Ήταν η καλύτερη μέρα. Ήταν μεγάλη έκπληξη και να διαβάσω το πρώτο μήνα στο Facebook ότι έφυγε ο Warrior από τη ζωή. Σήμερα παρακολουθείς γενικότερα? Να σου πω την αλήθεια ότι από την ημέρα εκείνη που πέθανε ο Warrior και έκανα και το τατού την επόμενη μέρα ακριβώς, παρακολουθώ μόνο τα pay-per-view πλέον, γιατί πριν παρακολουθούσα και τα εβδομαδιαία show. Πλέον σαν να σου πω, έχω απογοητευτεί, έχω στεναχωρηθεί πάρα πολύ. Και εμείς το ίδιο. Εσύ θα ήθελες να κάνεις κάτι τέτοιο, να ασχοληθείς επαγγελματικά ή μη επαγγελματικά με το Pro Wrestling? Νομίζω όχι. Η αγάπη μου είναι πολύ μεγάλη για το κάτσο, όπως σας είπα, παρακολουθώ το 89, αλλά το ποδόσφαιρο είναι αυτό που δεν σου υπεράσει. Είναι μεγαλύτερη αγάπη. Όχι, ποτέ. Έτσι κλείνοντας, να σου κάνω και μια ερώτηση. Το μεγαλύτερο όνειρό σου που πέτυχες και το μεγαλύτερο που δεν κατάφερες να πετύχεις στην ποδοσφαιρική σου καριέρα, ίσως και στην προπονητική σου τώρα, ό,τι επιθυμείς. Το μεγαλύτερό μου είναι ότι κατάφερα σχεδόν σε όποια ομάδα και να ήμουν να πετύχω τους στόχους, να βοηθήσω την ομάδα να πετύχει τους στόχους της. Αυτό που δεν κατάφερα, εντάξει, και κάθε ποδοσφαιριστής είναι ότι κάποια στιγμή θα ήθελε να αγωνιστεί με τα χρώματα της εθνικής ή σε κάποια μεγάλη ομάδα που δυστυχώς αυτό είναι ένα που το σκέφτομαι, θα το ήθελα πάρα πολύ να γίνει κάτι. Εντάξει, το Γάλλο ήταν μεγάλη ομάδα όμως, δηλαδή ήταν πρώτη εθνική. Μεγάλη ομάδα, ναι, ιστορικά λέμε που μιλάμε για Ολυμπιακό, κάποια ομάδα στην Ευρώπη. Ωραία, κάτι άλλο έχουμε νότι? Όχι, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήσουν ο πρώτος καλεσμένος μας. Εύχομαι να κάνω καλή αρχή και να πάτε καλά και σαν εκπομπή. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, παιδιά, να είστε καλά.